Έλεγε λοιπόν ένας παλιός πρωθυπουργός Βρετανός ο Ισραήλ ότι ξέρετε, λέει, υπάρχουν μεταξύ τους δύο έθνη που δεν υπάρχει ούτε συμπάθεια, ούτε σχέση, ούτε τίποτα. Τα δύο αυτά έθνη είναι οι πλούσιοι και οι φτωχοί. Αυτά τα λέγανε αστεί πολιτικοί πριν από 2 αιώνες. Οι σημερινοί θέλουν να μας εμφανίσουν όλους ως σαν να είμαστε μια παρέα αγαπημένων που δεν τους χωρίζει τίποτα. Σήμερα ο κύριος Πάγκαλος μας έλεγε είμαστε σε ένα λόφο, κάποια στιγμή θα βγούμε στο Ξέφωτο, παραλίγο να μας πει ότι θα δούμε και το μικρό σπίτι στο Λιβάδι. Και εγώ ρωτάω, είναι ίδιο πράγμα ο Έλληνας εργαζόμενος των 350 ευρώ, ο οποίος θα πληρώνει φόρο μετά από αυτή την πολιτική, με τον εφοπλιστή, ο οποίος αυτά που εισφέρει στο δημόσιο ταμείο, κύριε Τριανταφυλλίδη, είναι λιγότερα από τα παράβολα που πληρώνουν οι μετανάστες για προσωρινή διαμονή στην Ελλάδα. Μάλιστα. Είμαστε το ίδιο πράγμα. Δεν είμαστε, κύριε Τριανταφυλλίδη.